Σοκ και δέος προκαλούν οι στρατιωτικές επιχειρήσεις των ρωσικών δυνάμεων κατά των Ουκρανικών που διεξάγουν τον τελευταίο μήνα στα πεδία του πολέμου στην Ουκρανία, κατά τη διάρκεια των οποίων επιφέρουν συντριπτικά πλήγματα σε θέσεις των Ουκρανών, χρησιμοποιώντας βαρέα όπλα όπως πυράβλους Ισκαντέρ, κατευθυνόμενες βόμβες FAB και ειδικά τροποποιημένα επιθετικά μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα, τα γνωστά ρωσικά γεράνια, ώστε να μπορούν να φέρουν μεγαλύτερο ωφέλιμο εκρηκτικό φορτίο, των οποίων οι επιθέσεις έχουν ως αποτέλεσμα την ολική καταστροφή του στόχου και τις ελάχιστες πιθανότητες επιβίωσης των Ουκρανικών δυνάμεων που βρίσκονται στο σημείο. Και γι' αυτό οι Ρώσοι χρησιμοποιούν πλέον τη φράση «Ο Ισκαντέρ δεν πιάνει αιχμαλό τους». Ας δούμε όμως μαζί μερικά πρόσφατα πλάνα βίντεο από αυτά τα συντριπτικά ρωσικά χτυπήματα που έχουν σπείρει τον δρόμο στους Ουκρανούς, ξεκινώντας από μια αποθήκη πυρομαχικών πεδίου της 80ης ξεχωριστής αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας εφόδου των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, κοντά στον οικισμό Πουσκάρευκα στην περιοχή Σούμι, που οι Ρώσοι χτύπησαν με μια FAB 500, μετατρέποντάς την σε σκόνη. Και ας συνεχίσουμε με μια πυραυλική επίθεση με Ισκαντέρ που χτύπησε ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 35ης ταξιαρχίας πεζοναυτών των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, κοντά στον οικισμό Μπαρόταυκα στην περιοχή Νικολάεφ, με τις εικόνες όντως να μαρτυρούν ότι το πιθανότερο είναι να μην επέζησε κανένας Ουκρανός από αυτή την επίθεση. Και ας πάμε και στα ρωσικά UAV, τα ρωσικά γεράνια που χτύπησαν και κατέστρεψαν σταθμό ραντάρ των Ουκρανών κοντά στον οικισμό Μπόρζνζα στην περιοχή Τσερνίκοφ, σημείο ελέγχου UAV και σημείο προσωρινής ανάπτυξης της 82ης ξεχωριστής αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην περιοχή του οικισμού Ράισκογε, και έναν εκτοξευτή για επιθετικά UAV μεγάλης εμβέλειας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων τύπου αεροσκάφους στην περιοχή του οικισμού Γκαμαλίευκα στο Σούμι. Φυσικά οι Ισκαντέρ παραμένουν ένα από τα πιο δυνατά ρωσικά οπλικά συστήματα και το απέδειξαν και πάλι, χτυπώντας ένα ουκρανικό αντιπυραυλικό σύστημα S-300 και καταστρέφοντας δύο εκτοξευτές του, τον εξοπλισμό καθοδήγησης και την καμπίνα ελέγχου μάχης που βρίσκονταν κοντά στο οικισμό Βαρτάσκοε στην περιοχή της Οδυσσού. Και σαν να μην έφταναν αυτά, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έδωσε και πλάνα βίντεο από τη ρήψη πανίσχυρης βόμβας FAB 1500 κατά προσωρινού σημείου ανάπτυξης της 25ης αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στον οικισμό Ροντίσκογε, που εξαήλωσε τα πάντα. Άλλωστε το είπαν και οι ίδιοι, αυτού του είδους τα ρωσικά όπλα δεν πιάνουν αιχμαλό τους, αλλά αντιθέτως καταστρέφουν ολοκληρωτικά ό,τι χτυπούν.